Λοιπόν, να κάνουμε μία δήλωση. Πιο δυνατά, εντάξει. Εδώ και 2 εβδομάδες έχω στοχοποιηθεί, εγώ προσωπικά, η οικογένειά μου και δυστυχώς και οι συνεργάτες μου, γύρω από έναν ανελαίητο πόλεμο λάσπης στο όνομά μου. Θέλω να ξεκαθαρίσω το εξής. Από τις 2 Ιανουαρίου δεν έχω καμία εμπλοκή με τη συγκεκριμένη υπόθεση. Ουδέποτε άσκησα κανενός είδους βία, φραστική, λεκτική, οτιδήποτε εις βάρος της 24χρονης, όπως ψευδώς καταγγέλθη ενώπιον του Τμήματος Ασφαλείας Λευκού Κρήτου Θεσσαλονίκη. Ευτυχώς, όπως προκύπτει από τις καταθέσεις όλων των εμπλεκόμενων μερών, η αλήθεια όσον αφορά τη σε βάρος μου φερόμενη καταγγελία έχει ήδη λάμψει και θα γίνει γνωστό και σε εσάς. Ουδέποτε κατέθεσα μήνυση εις βάρος της 24χρονης, όπως επίσης ψευδώς έχει αναφερθεί. Από την πρώτη στιγμή δήλωσα την αλήθεια ότι δεν είχα καμία μα καμία συμμετοχή σε οτιδήποτε είχε καταγγελθεί εις βάρος. Δυστυχώς, επίσης θέλω να προσθέσω ότι από την πρώτη στιγμή που καταγγέλθηκε αυτό εις βάρος μου, ζήτησα εγώ ίδιος προσωπικά με έγγραφο από τον προϊστάμενο της Αγγελίας Πρωτοτικών Θεσσαλονίκης να επισπευθούν οι διαδικασίες προκειμένου μια ώρα αρχίτερα να λάμψει η αλήθεια σε σχέση με το συγκεκριμένο γεγονός, δηλαδή της φερόμενης δικής μου φραστικής επίθεσης. Δυστυχώς, όσοι άσκησαν και συνεχίζουν να ασκούν αυτόν τον πόλεμο λάσπης εις βάρος μου, οδήγησαν σε αυτή την εξέλιξη την οποία είχαμε σήμερα. Ευτυχώς, έχουμε μόνο υλικές ζημιές. Ήταν νωρίς το πρωί, δεν υπήρχαν άτομα στο γραφείο. Ελπίζω όλο αυτό να τελειώσει εδώ. Εκείνη τη μέρα, εκείνο το βράδυ. Όχι. Νομίζω οι δηλώσεις μου είναι αρκετές. Σας έχω ξεκαθαρίσει. Ευτυχώς και χαιρέτησα από την πρώτη στιγμή. Όσον αφορά τη δική μου παρουσία και την καταγγελία εις βάρος μου, ευτυχώς διενεργήθηκε τάχιστα προκαταρκτική από την Εισαγγελία Πρωτοτικών Θεσσαλονίκης, την οποία, όπως σας εξήγησα ήδη, ζήτησα εγώ την επίσκεψή της προκειμένου να έχουμε μία ώρα αρχίτερα τα αποτελέσματα. Και από ό,τι προκύπτει από τις καταθέσεις όλων των εμπλεκόμενων ημερών, δεν υπάρχει, δεν στοιχειοδοτείται καμία μα καμία ποινική πράξη. Γιατί λέτε ότι έχετε στοχοποιηθεί. Λέτε ότι έχετε στοχοποιηθεί εκτός από το σημερινό, υπήρχε και άλλο περιστατικό. Στοχοποίηση αναφέρθηκα επικοινωνιακά για πόλεμο λάσπης. Δεν μιλώ για απειλές, όχι, προς Θεού. Αν και αυτό το περιστατικό το σημερινό νομίζω από μόνο του είναι κάτι το οποίο είναι. Κύριε Αλέξη, πώς εκπροσωπείτε εκείνη στο τμήμα? Παρακαλώ πολύ. Νομίζω τα της δικογραφίας είναι γνωστά. Δεν θέλω να αναφερθώ, παιδιά, σε αυτό, δεδομένου ότι δεν εκπροσωπώ αυτή τη στιγμή κανένα εκ των εμπλεκομένων. Η παρουσία μου έχει να κάνει αποκλειστικά με το στάδιο της προανάκρισης. Σας τρομοκράτησε. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σας πω. Σίγουρα είμαι σοκαρισμένος. Δεν περίμενα ποτέ, ειλικρινά, κάτι το οποίο θεωρούσα ότι εκινούνταν καθαρά για επικοινωνιακούς λόγους και γι' αυτόν τον λόγο συνεχιζόταν αυτή η λάσπη του άλλου προσώπου μου να οδηγήσει σε κάτι τέτοιο. Γιατί πιστεύετε ότι κύριε Αλεξόπουλε, στην διοικονομία είναι και ο Τζέντα. Δεν τον γνώριζα. Από ό,τι ξέρω τώρα, όχι, γιατί το ρώτησα αυτό. Μου είπανε όλοι. Ευχαριστώ πολύ.